Νόμιζα ότι έχασα. Τι κάνουμε. Το φίλο μου. Μη χέζει τώρα. Τώρα εδώ είναι. Κάτι κάνουμε. Πώς πρέπει να αυξήσω φωτεινότητα. Πρέπει να αυξήσεις το disconnect που πρέπει να κάνουμε το game. Τις πιθανότητες του disconnect πρέπει σίγουρα να τις αυξήσουμε, η αλήθεια είναι. Τι είναι αυτό, δεν κρύβεται αυτή. Όχι, ποιες καπάνουν. Αυτό έχει αίμα. Είναι ένα από το τραπέζι, το βλέπεις έτσι. Κοίτα πάνω. Το έχω δει, αγόρι μου, το έχω δει. Αυτό μ' αρέσει. Όχι, αυτό μ' αρέσει, πριν δεν μ' άρεσε. Κοίτα, λογικά πρέπει να βρεις κάτι τώρα. Λογικά. Κάτι θα γίνει με το ντουλάπι κάποια στιγμή. Δεν γίνεται όσο να δεν βλέπει. Δεν παίρνουμε κάτι, βλέπετε εδώ, παίρνουμε τίποτα. Όχι, κλείνουμε. Δεν έχει. Γενικά, τόσο να προχωρήσει. Ωραίος. Eating other rats. Υπάρχει ένας αρουραίος βρικόλακας που τρώει τους άλλους αρουραίους. Κάνεις κανείς παιδικό βαγίδες. Γιατί τα έλεγουμε, νομίζω δεν υπάρχει τίποτα στις φορές που κοιτάξεις. Ακριβώς 3 πράγματα είναι στο σπίτι του. Μπογιές, Άπειρα βιβλία και ποτά. Τίποτα άλλο. και φαντάσματα. Πέρα από αυτό. Φαντάσματα τηλέφωνα, φαντάσματα. Γιατί ανοίξεις τις πόρτες έτσι, Γιώργο? Γιατί αγόρι μου, τι θα γίνει, θα γίνει. Καλύτερα μία εκεί έξω. Τι γίνεται. Καλύτερα μία εκεί έξω και κομμάτι. Τι είναι αυτό, ρε. Κουρτίνα. Κουρτίνα. Το είδες το μήνυμα. Κάτι άνοιξε. Κάτι. Το βλέπεις. Ναι. Τι είναι αυτό. Δεν πάω. Τι είναι αυτό, ρε, το μάζεις το φίλε. Μαλάκα, εσάς που φωνάζετε, έχω Κάντε. Ρε, Σταμάτα, ρε. Τι να κάνω, δεν μπορώ να το κλαίω. Τρέχα. Μπούτος, Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, πού πάω. Τι κάνει. δεν θα αφήνει, κάνει τζάτσκα. Σταμάτα να με κουνά. Τι να με κουνά, μαλάκα. Εγώ εσάς φωνάζετε. Έχω αυτό εδώ πέρα και έρχεται τον άλλο πίσω που με κουνάει, μαλάκα. Εγώ προσπαθώ να αποσπάσω, ρε φίλε. Μαλάκα, το γράφουμε το σίγουρο. Ο επόμενος όροφος, ρε. Hope is a mind killer. Fucking hope is a mind killer. Κλείσε. Ωραία, κλείσε, για πάντα εδώ. Έτσι, δεν παίρνει τίποτα. Μπούλια. Πάμε κάτι πάνω. Νομίζω πάνω, αφού από κάτω. Να πάμε κάτω να φύγουμε. Όντως το. Τι κάτω. Πήγαμε. Όχι. Δεν πήγε το Skype πλέον. Γιατί πάει κάτω. Μόνο κάτω είναι Ναι. Θέλετε να κοιτάμε. Θα κοιτάμε κάτι θα εμφανιστεί. Θα το σβήσουμε. Εγώ θα το σταματήσουμε εδώ. Άμα έχει save. Και είναι Έλα, παιδιά. Προχωρώ. Να προχωρήσω λίγο μου Όχι, εδώ. Καλά, μπορεί να φτάσει στην καμπάρα. Abandon hope while you can. Πριν μπεις μέσα, ξέρω. Ναι, πριν μπεις, αποχαιρέτησε όλες τις ελπίδες, αγόρι μου. Ναι, ρε αγόρι μου. Έλα, παιδιά μου. Ναι, ρε μάνα. Ρε φίλε, την προηγούμενη φορά πήγαμε. Που είχε... Α, πότε είχαμε περάσει. Είχαμε περάσει. Βασικά τίποτα δεν αισθάνομαι. Σας παρακαλώ, δεν μ' άρεσε καθόλου, δεν είναι ούτε φωτεινό, ούτε τίποτα αυτό το μέρος εδώ πέρα, σας παρακαλώ. Πόρτα. Είναι πόρτα. Πού πάει? Γιατί πάει κάτω? Είναι μαλακία, ρε. Δεν βλέπω. Κωστά, άμα δεν βλέπεις δεν προχωράω Έλα, κοντά. πάμε. Έτσι, μπράβο, δίνω μου θάρρος. Πάμε, ρε φίλε. Το έχουμε μαζί να χάσουμε. Ξέρω, θα γίνει μαλακία. Μεγάλη μαλακία. Γιατί γίνεται εδώ. Όχι, ρε φίλε. Είναι τόσο μικρό δωμάτιο. Όχι, σε τόσο μικρό δωμάτιο. Ανάβει. Τόσο μικρό. Ανάβει. Να πάμε, ξέρεις.
Να την ανοίξω τη φύση. Όχι βρύση, όχι βρύση. Αίμα. Εδώ πρέπει. Όχι. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ να κοιτάξω εκεί. Δεν μπορώ. Θα ερχόταν σίγουρα κάτι εδώ. Κι εγώ και ο Πολύγνης. Ήταν λίγο ρίσκι αυτό. Ήταν λίγο, αλλά τι να κάνω. Τι κάνεις. Όχι. Τι έχεις πάει. Σίγουρα. Σας παρακαλώ, Για πάντα, σταματήστε να με κουνάτε. Όχι όλοι. Για πάντα. No baths for me. Σιγά. Έχουμε να ανοίξουμε τίποτα να βλέπουμε. Όπου πρέπει να το δώσουμε. Ωραία. Πολύ έξυπνο. Γιατί. Α, πάει κουπίδα. Παιδιά, κάτι λείπει. Βγες. Κάτι λείπει. Βγες για να μην βγει η κούκλα. Ναι, ισχύει. Να σου πω. Και άλλαξε το μάτι. Όχι, πάμε πίσω. Δεν μπορείς να το Όχι. Θα πεις σαν. Θέλει. Δεν θέλουμε. Γιατί πάμε από το πιο τρομακτικό στο πιο τρομακτικό, μωρέ. Τώρα που δεν είναι. Γιατί. Δεν ξέρω, φίλε. Θα φυλάμε και να πάμε. Λοιπόν, εδώ. Ωραία, έχεις... Μην το λες, μην το λες. Πώς. Ποτέ δεν ξέρεις. Αλήθεια. Στο game. Μπορεί απλά να γυρίσεις πίσω και να είσαι έξω, ξέρω. Μπορεί απλά να ανοίξουμε την πόρτα και να βγούμε τι ωραία στην αυλή και να πάρουμε τα αυτοκίνητα για Άγιο. δεξιά. Μπιλιαράκι. Θα βγούμε κουζίνα. Δεν ξέρω να λέγα πάλι λύση. και ένα δωμάτιο πάλι. Και με τρεις. Όχι 3 πόρτες. Εγώ νομίζω ότι ματάμε. Ναι. Δεν ξέρω αν θα πιάσει το save. Και ευτυχώς έχει αδείξει. Είσαι σίγουρο που θα γίνει. Θα γίνει τεράστια βλακία μου γύρω. Γύρνα. Γίνα γρήγορα και. Εντάξει. Λέω Είσαι θα σίγουρος? πεταχτεί τώρα το κολυφάδος μου. Γύρισα Κώστα εδώ και αρκετή ώρα. Ναι, θα γίνει μαλακία μου. Άνοιγε πόρτες γιόλο. Από ποια Δεν είναι έχει αυτό? γιόλο, πρέπει να ανοίξουμε και αυτή από τη δεξιά. Το. Μην γυρίσεις. Πήγαινε στην άλλη, πήγαινε στην άλλη. Α, όχι εγώ. Μάλιστα, πατάτα. Παίζει να μου. Παίζει να μου. Ωραία. Κλείστε. 4 πόρτες έχει ζωή. Και ο θάνατος. Είναι χτισμένες. Εδώ είναι ο θάνατος. Και νεκρό. Μην γυρίσεις. Όχι, απλά γίνεται και μην κοιτάξει κάμερα. Όλοι δεν κάνουν στο κόλπο. Και νεκρό. Α, ναι. Έλα και εδώ. Χαρή. Και αυτή Έλα, παίξε. Έλα παίξε. Και... Ναι. Σημαντικό, Ο άλλος θέλει να με πάει κατευθείαν στο κρεβάτι, έτσι. Μα, τι κρεβάτι θα με πάει. Γιατί πάω έτσι. Λες ρε μαλάκα. Και γιατί έχει πόρτες. Αυτό θα δοθεί από τις φορές. Γιατί πάω. Το γλαμπίδες, ρε. Ναι, Όχι, αν μπορώ να πάω. Γιατί πας γιόλο. άκου τα μπάσα. Δεν πάω γιόλο, έχει τελειώσει εδώ πέρα, αλλά δεν βλέπω μπροστά μου. Προχώρα, γιόλο. Έχει πόρτα εδώ μου. Γιατί κατεβαίνουμε. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Γιατί όσο πάει κατεβαίνουμε. Δεν βλέπω τίποτα. Ούτε εγώ βλέπω. Άρα ξαφνικά ξέρεις να Τι να κάνω, αυξήσω. Προχώρα. Αριστημένος. Τι είναι στο τέλος. Όχι, Είναι όχι. Τι είναι στο τέλος. Χρήσα να σε παρακαλώ. Φίλε, σε παρακαλώ. Γύρνα πίσω. Χρήσανθε. Χρήσανθε, μη το... There's no going back, παιδιά. Άρα το λέω είναι. Για... Όπο μαλάκα. Καλά, μπορεί να είναι και βλακία, δεν ξέρεις. Μην παίξεις με πιάνο. Μην παίξεις. Μην πατήσεις το πιάνο, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ.
Α, μαλάκα. Πάτα πιάνε. Δεν μπορώ, έχω... Θα πάω να το πιάσω, να το παίξω από εδώ για να δω. Δεν βλέπω έτσι. Το ρολόι. Από εδώ καλά είναι. Ποιο? Να το έχει εκεί. Ναι, εδώ είναι, αλλά. Γιατί πέφτουν πράγματα. Σιγά! Μήπως είμαι στο διάστημα no gravity. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε! Τι είναι αυτό! Πόρτα, δεν έχει πόρτα, δεν έχει πόρτα εδώ. Ρε παιδιά, δεν έχει πόρτα. Όχι. Τι είναι αυτό! Πού με βάλατε να προσφάμε την κερατό μου. Αν έχει όλα πετάνε. Και αυτό το θεωρείς καλό πράγμα. Έχω να πιάσει φούρες σήμερα. Όχι, έπαιζε. Όχι, έχει ξανασηκώνει. Τι είναι αυτό, γιατί είναι. Γιατί Α, μαλάκα. μπάμπε ένιωσα τα πόδια σου να. Sorry. Όχι, πιέστηκαν. Στην κυριολεξία. Τι είναι αυτό? Πού πρέπει να πάω, δεν βλέπω αν πρέπει να πάω. Είναι μόνοι εγώ έπαιζε. Γίνεται αυτό. Ευτυχώς δεν είπαμε αυτό. Αχα. Και αυτά. Μη γυρίσει. Τι είμαστε. Ω, πού είμαστε ρε αγόρι μου τώρα. Έτσι τείχος ήχο πήγε. Τύχο, μην μας πετύχει. Ναι. Βασικά, Τι γίνεται! πρέπει να. Το φως απλά αυτό του Άνια να σε επικυρώσει εκεί πέρα και να περάσει κάτω. Νομίζω ναι. Γιατί. Ναι. Και νομίζω παιδιά πρέπει να το. I needed to remove the flesh from the bone. At first, I was Ωραίος lost. εσύ. Ωραίος Then I sawed it off with a handsaw. Ναι, με πριώνει. Then Πάμε, put the το bone βρασε in the κιόλας. I had to get one. Obviously, this was not something I'd Α, done. έκανε σου παπαδανθρώπου. Finally, I mixed the Anthropos. dust with some white paint, πρέπει. made for a lovely Τι undercoat. θα παίξει εσύ, δεν θα πεις. Τι δεν θα παίξει.